Ας δούμε μαζί, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό αν είναι αποτελεσματικά τα κυριότερα γιατροσόφια τα οποία χρησιμοποιούσαν οι γιαγιάδες μας για τις ψήρες, την τριχόπτωση και την πιτηρίδα. Για τα μαλλιά υπάρχουν γιατροσόφια που έχουν ακουστεί κατά καιρούς και μπορούν να προσφέρουν απλές λύσεις σε προβλήματα όπως η τριχόπτωση, η πιτηρίδα, αντιμετώπιση παρασιτώσεων όπως είναι οι ψήρες. Για την αντιμετώπιση της τριχόπτωσης υπάρχουν αρκετά γιατροσόφια. Στα γιατροσόφια αυτά γίνεται χρήση ελαίων όπως ελαιόλαδο, δαφνέλαιο και έλαιο λιδαρόσπορου. Τα έλαια αυτά είναι πλούσια σε λιπαρά οξέα, τα οποία συμβάλλουν στην τόνωση του τριχωτού της κεφαλής. Έχουν αντιοξυδωτική δράση λόγω της βιταμίνης Ε. Εκτός από τα έλαια μπορούν να χρησιμοποιηθεί και αυγό. Το αυγό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτούσιο ή και σε μείγμα. Δρά τονωτικά στα μαλλιά. Η δράση του πιθανολογείται οφείλεται στην υψηλή πυκνότητα πρωτεϊνών, αν και δεν υπάρχει επιστημονική απόδειξη. Και για την πιτηρίδα υπάρχουν γιατροσόφια. Χρησιμοποιούμε έλαια όπως το ελαιόλαδο, το δαφνέλαιο, τα οποία ενυδατώνουν το τριχωτό της κεφαλής, μειώνουν την ξηρότητα και διευκολύνουν την αποκόλληση των λεπιών. Θα πρέπει όμως να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί ως προς το χρόνο και τη συχνότητα εφαρμογής, καθότι μπορεί τα αποτελέσματά μας να είναι αντίθετα. Ουσίες επίσης που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την αντιμετώπιση της πιτηρίδας είναι ουσίες με δράση στυπτική, όπως είναι η τσουκνίδα, το πράσο, το έλαιο της καρύδας. Ουσίες οι οποίες έχουν αντισηπτικές και απορρυπαντικές ιδιότητες. Οι συγκεκριμένες ουσίες μειώνουν την υπερέκριση και απομακρύνουν το σμίγμα. Τέτοιες ουσίες είναι το σπανάκι, η τσουκνίδα, το δαφνέλαιο και το σταχτόνερο. Όλοι έχουμε ακούσει μια γιαγιά να αντιμετωπίζει τις ψήρες με ξύρι. Το ξύρι έχει μια ιδιότητα η οποία διαλύει το κολλώδες περίβλημα του αυγού, της σκόνιδας, διευκολύνοντας την απομάκρυνσή του από την τρίχα. Επίσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν φυσικά ελαιώδη προϊόντα όπως ελαιόλαδο, βαζελίνη, δημιουργούν ένα αόρατο προστατευτικό φιλμ, φράζουν την αναπνευστική οδό και προκαλούν ασφυξία στις ψήρες. Είναι όμως μια ιδιαίτερα χρονοβόρα διαδικασία, καθότι απαιτεί εφαρμογή κάθε 2 με 3 μέρες για τουλάχιστον για 2 εβδομάδες. Όλα αυτά τα γιατροσόφια είναι υποβοηθητικά. Όταν υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, θα πρέπει να απευθυνόμαστε στον δερματολόγο μας για να εκτιμήσει και να μας δώσει την κατάλληλη αγωγή.